Ωραία. Ο Ερυθρός Σταυρός είναι μια παγκόσμια οργάνωση ανθρωπισμού. Στόχος και σκοπός είναι η βοήθεια των συνανθρώπων μας. Αυτή είναι η κεντρική ιδέα μας. Δεν μας ενδιαφέρει το θρήσκευμα από που κατάγεται ο κάθε άνθρωπος. Για μας ο κάθε άνθρωπος έχει τη σημασία του και πρέπει να τον βοηθήσουμε και να του συμπαρασταθούμε. Οι δράσεις του Ερυθρού Σταυρού ξεκινάνε από περίοδο σειράξεων, εμπόλεμες καταστάσεις, είτε και περίοδο πολέμου, δηλαδή σεισμών, πλημμύρες, γενικότερα φυσικές καταστροφές, στις οποίες ο Ερυθρός Σταυρός είναι παρόν. Αλλά και πέρα από αυτά, σε περίοδο ηρεμίας, ο Ερυθρός Σταυρός βοηθάει είτε με την εκπαίδευση των εθελοντών, που είναι το βασικό του σώμα και με το οποίο ο Ερυθρός Σταυρός μπορεί να συνδράμει και να τρέξει σε κάθε περίπτωση. Από εκεί και πέρα είναι τα επιμορφωτικά σεμινάρια των εθελοντών, είναι η εκπαίδευση και το πρόγραμμα αγωγής υγείας, μέσα στο οποίο ο Ερυθρός Σταυρός εκπαιδεύει άτομα σε μαθήματα όπως είναι πρώτες βοήθειες, υγιεινή διατροφή, περιποίηση ηλικιωμένων, φροντίδα μητέρας βρέφους και πρόληψη ατυχημάτων. Και από εκεί και πέρα, άλλες δράσεις του Ερυθρού Σταυρού είναι οι επισκέψεις των εθελοντών μας που φροντίζουν στα νοσοκομεία, στα διάφορα ιδρύματα, νοσοκομεία, γυροκομεία, είτε ψυχικής υγείας, είτε παιδιά με ειδικές ανάγκες. Με παρουσίες τους οι εθελοντές βοηθάνε τους συνανθρώπους μας. Είναι η οργάνωση αιμοδοσιών που έχουν τράπεζες αίματος και από εκεί και πέρα μπορούμε να βοηθήσουμε όποιους ανθρώπους έχουν ανάγκη. Είναι η συγκέντρωση υλικών, τροφίμων, ενδυμάτων που διατίθενται σε άπορες οικογένειες στους εκάστοτε νομούς, καθώς επίσης και τα προγράμματα νοσηλείας στο σπίτι, που οι εθελοντές με τους εκπαιδευτές μπορούν να πάνε στα διάφορα σπίτια σε ανθρώπους που δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα και να τους βοηθήσουν φροντίζοντάς τους, κάνουν νοσηλευτικές παρεμβάσεις και οτιδήποτε άλλο έχουν ανάγκη. Από εκεί και πέρα, κάτι πολύ σημαντικό στο οποίο δρά ο Ερυθρός Σταυρός είναι η αξιοποίηση διεθνών γεγονότων, όπως ονομάζεται, στις οποίες ημέρες ο Ερυθρός Σταυρός εκμεταλλεύεται κάποιες ημέρες, παγκόσμιες ημέρες, εορτασμός παγκόσμιων ημερών, τις οποίες διοργανώνει ομιλίες, διάφορες εκδηλώσεις ενημερωτικές, μέσα από τις οποίες προσπαθεί να δώσει γνώση στον κόσμο σε θέματα υγείας και σε σημαντικά θέματα που θεωρούμε ότι ο κόσμος πρέπει να ενημερώνεται και να βοηθείται με τον τρόπο που κάθε φορά ο Ερυθρός Σταυρός κρίνει ότι μπορεί να το κάνει. Βέβαια, οι δράσεις του Ερυθρού δεν σταματάνε εκεί, είναι πάρα πολλές, γιατί κάθε φορά οι καταστάσεις είναι πριν από εμάς. Έτσι λοιπόν υπάρχουν τα έκτακτα που ο Ερυθρός Σταυρός καλείται να τα αντιμετωπίσει. Δεν είναι λίγες οι φορές, οι σεισμοί, οι πλημμύρες, οι φωτιές, όπου ο Ερυθρός Σταυρός έχει βρεθεί και έχει συνδράμει. Πάνω απ' όλα όμως, ο Ερυθρός Σταυρός, και αυτό που θα πρέπει να θυμόμαστε, ο Ερυθρός Σταυρός έγκυται στον εθελοντισμό. Οι εθελοντές είναι η δύναμή μας. Είναι ο απλός άνθρωπος που με ανιδιοτέλεια, που με αγάπη, που με συμπάθεια προς τον συνάνθρωπό μας δίνει πραγματικά την ψυχή του, τον χρόνο του, τον ελεύθερο χρόνο του, τη διάθεσή του, χωρίς αντάλλαγμα, γιατί αυτό είναι που θα πρέπει να συγκρατήσουμε. Ο Ερυθρός Σταυρός είναι ανθρωπιστικός οργανισμός εθελοντικός. Χωρίς αντάλλαγμα, λοιπόν, οι εθελοντές δίνουν τη διάθεση και τον χρόνο τους και τις γνώσεις τους, προκειμένου να βοηθούν οι συνάνθρωποι μας. Αξίζει λοιπόν όλοι μας να στραφούμε προς τον εθελοντισμό, να γίνουμε εθελοντές, και τα περιφερειακά τμήματα, όλα τα περιφερειακά τμήματα της Ελλάδας, μπορείτε να αποτανθείτε εκεί και να μάθετε, να ενημερωθείτε για τον εθελοντισμό, να γίνετε εθελοντές και να συμμετάσχετε ενεργά στο έργο του Ερυθρού Σταυρού. Ευχαριστούμε.